καλοπούλα είναι μυστία. Να δίνεις και τα δαχτυλά σου. Από και την δουλειά μου και την γυναίκα του και ο Γιάννης. Ξέρουμε αδερφός, είναι ο Αποστόλου. Εμένα και την κιθάρα. Θα πω και την κιθάρα τα Αποστόλου. Και βάλαμε το Γιώργη. Είπα ξεχάσαμε τίποτα. Κύριε Θωμά, καλή πρωτοχρονιά. Θα πάρεις και εκείνο το παλτουδάκι που έλεγες να ησυχάσεις, Μα περνάω και φέτος με τούτο. Έχω μαζέψει λίγα λεφτουδάκια στην πάντα. Για το σπίτι φοβάσαι πάλι. Δεν τη γλιτώνω άλλο. Ούτε δικαιοστάσιο τον κρατάει, ούτε τίποτα. Θα με πετάξει έξω και δεν θα καταλάβω πώς βρέθηκα στο δρόμο. Αντίο, ωραίο παλτουδάκι. Άντε, καλή πρωτοχρονιά και να κάνουμε το καλό. Θα πας πουθενά απόψε? Όχι, συνήθισα μόνος. Άλλωστε μ' άρεσε και το χουζούρι. Χρόνια πολλά, κύριε Θωμά. Και να δώσει ο Θεός να ησυχάσει αυτός ο κόσμος. Να βάλουνε μυαλό και εκείνοι μεγάλοι και να αφήσουνε το κοσμάκι να βγάζει ήσυχα το ψωμάκι του. Υδρογόνο Αμερικάνος, οξυγόνο ο Ρώσος. Ουράνιο Αμερικάνος, κοτρώνιο ο Ρώσος. Για να εξασφαλίσουν, λέει, την ειρήνη. Και όσο για τον κακομοίρη το Ρωμιό. Έξω χαλάει ο κόσμος με εκείνο το δράκο, να μου το θυμηθείς εμένα. Δεν πάει καλά αυτή η κυβέρνηση.
Καλημέρα σας. Χρόνια πολλά. Σας εύχομαι κάθε ευτυχία για τον καινούριο χρόνο. Έφερα και ένα παιχνιδάκι. Γιατί... Ευχαριστούμε. Η μικρή έχει όσα παιχνίδια της χρειάζονται. Καλά, δεν πειράζει. Έλεγα μήπως της άρεσε. Χαίρετε. Δεν του μοιάζει και τόσο. Μωρέ, του μοιάζει και του παραμοιάζει. Άστο να κάνει πρωτοχρονιά. Δεν του φαίνεται και τόσο κακός. Σιωπή! Άκουσε εκεί. Και όχι να μου έχει το δωμάτιο με 3,60. Ενοικιοστάσιο σου λέει και πράσινα άλογα. Μόνο θα το πετάξω έξω και δεν θα ξέρει από πού του ήρθε. Δεν κοιτάνε τα χάλια τους λέγω. Που πιάσανε τον Γιώργο τον Κουρτουπά επειδή έδινε λέει τον Τριανταφυλλίδη. Καλά το κανονικάρι σου ήτανε. Άντε, δώστε γερά και μην ανοίχτε σε κανέναν. Ακούτε? Σε 5 λεπτά θα είμαι πίσω. Και εσύ κλείσει το στόμα σου.
εύκολο το έχουν αυτοί. Βγάλει τον πιστόλι και βάρα. Πα σε καλό μας. Λέτε να πυροβολήσουν. Να πυροβολήσουνε. Καλή, αυτό θα ήταν το λιγότερο. Μπορεί να ρίξουν και χειροβομβίδες. Χειροβομβίδες. Έχει αγριέψει ο κόσμος, κυριέ μου. Οι πόλεμοι χαλάσαν τους ανθρώπους, κακομάθανε και βαράνε με το τίποτα. Βγαίνεις από το σπίτι σου και τρώνε το φιλοκάρδι σου. Καλέ, σε συγχυστήκατε. Χριστέ και Παναγιά μου. Μπορεί να κάνουν κανένα λάθος. Καλέ, πάμε πάνω μου, μας έβρικα μια αδέσποτη. Λέτε. Λέω, λέει. Μάλιστα, άσε να σε πιάσουν οι άλλοι και να αποδείξουν ότι δεν είσαι εσύ. Τις προάλλες πιάσανε ένα ξαδελφό μου πυροσβέ. Επειδή έκλειπε στα 40 μέτρα σωλήνα. Σωλήνα. Θα το πιστέψεις, μωρό μου, ακόμα μέσα τον έχουνε. Και έναν άλλο ξαδελφό μου και αυτό μέσα τον έχουν ακόμα για κάτι παλιορολογάκια. Και το κατάστημα αυτό μου. Σκόρανε για τον ξαδελφό. Σε κυνηγάνε. Γιατί. Μίλα, ντε, μη χάνεις το κουράγιο σου, εμένα φοβάσαι. Τυχερός είσαι που βρέθηκε η Κάρμεν στο δρόμο σου. Κάτσε ένα λεπτό. Πάω να δω τι γίνεται μέσα. Καλή, τι γίνεται εδώ πέρα. Περιμένω τη Δεσπόινα Κάρμεν. Μήπως πρέπει να φύγω. Εδώ μέσα ντυνόμαστε και εκδυνόμαστε. Είπε πως θα γυρίσει αμέσως. Ήρθες. Ήρθα. Πού ήσουν όλο το απόγευμα? Στο ξενοδοχείο. Ψέματα. Ρώτησα εγώ και έμαθα. Εκεί ήμουνα. Δεν ήσουνα. Δεν σου βάλω μικρά ζήμα. Θα σε ξαναβάλω να σφουγγαρίζεις. Το ξενοδοχείο ήμουνα, το ξενοδοχείο ήμουνα, το ξενοδοχείο ήμουνα. Εσύ ποιος είσαι? Περιμένω τη Δεσπόινα Κάρμεν. Εδώ μέσα, Χριστιανέ μου. Εδώ μου είπε. Άντε, δίσου γρήγορα. Μην κλαίτε, παραμονή πρωτοχρονιάς, δεν πρέπει. Δεν πώς έτσι κάνει πάντα. Γιατί σας μάλλον έτσι, ποιος είναι αυτός? Το αφεντικό. Και τι τον νοιάζει αυτόν, τι κάνετε εσείς το απόγευμα? Φοβάται, λέει, μην πηγαίνω με άντρες. Γιατί να πάτε με άντρες? Αστεία θα το λέει. Ναι, πώς, πολύ. Και βάνει όλους να με παραφυλάνε. Όμως και εγώ σήμερα το απόγευμα το έσκασα και πήγα και έβλεπα τις βιτρίνες. Όλες τις βιτρίνες τις είδα. Καλά κάνατε. Και θα το σκάσω και αύριο και ξαναπάω στις βιτρίνες. Θα πάω, θα πάω, θα πάω. Θα πάω και κάνει τι θέλει. Και αύριο θα πάω και κάθε μέρα θα το σκάω. Ναι, αμέ.
Είστε φίλος της Κάρμεν? Γνωστός. Πώς σας λένε? Θωμά. Εμένα με λένε Ρούλα. Αλλά όλοι με φωνάζουν Μωρό και Μούμινε. Εδώ δουλεύετε? Ναι, χορεύω. Εσείς? Υπάλληλος. Τραπεζιτικός υπάλληλος. Σας αρέσει αυτό το παιχνιδάκι? Αν θέλετε, κρατήστε τον. Να το κρατήσω? Καλέ, τι είναι αυτό? Με το χάρισε ο κύριος. Ναι, εγώ τι να το κάνω. Άντε, πάμε μέσα. Ευχαριστώ πάρα πολύ, Χαίρετε. Κάτσε εδώ τώρα φρόνημα και άμα τελειώσει θα δούμε τι θα γίνει, Σας ευχαριστώ. Σ' αρέσει εδώ? Πού είμαστε? Κάτσε για μη φοβάσαι. Και άμα σε πειράξει κανείς να μου το πεις. Δεν θα το επιτρέψω. Καλά, καλά, εντάξει. Και βγάλε τώρα το παλτουδάκι σου γιατί κάνει ζέστη εδώ και παντών για ένα λεφτουδάκι, Δώσ' μου ένα εργολάβο. Δεν μου λες τρελάθηκες? Γιατί? Θέλεις να γίνει φόνος? Εγώ? Τι μου τρώνε αυτό που κουβάλεις εδώ πέρα? Μπα. Εδώ η μεγάλη δουλειά ετοιμάζεται και σε κουβαλάς πιούνους εδώ μέσα. Πιούνους. Δώσε μου τον εργολάβο. Χρέωσέ με. Ανασένει κανείς εδώ μέσα. Πάρ' το γλυκάκι σου, φάτο και φύγε. Πάλι να φύγω. Άντε, το καλό που σου θέλω. Σας παρακαλώ. Στο κάτω-κάτω μ' άρεσε εδώ μέσα. Γκαρσόν, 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 φέρε ό,τι να. Και τώρα η ορχήστρα της Ειρήνης θα παίξει για τους μεγάλους φίλους μας τους Αμερικανούς ένα ελληνικό boogie woogie. And now the Kiss Orchestra will play for great American friends a Greek boogie woogie. Δεύθρος, αριστερά με την Κάρμεν. Ο δε Παυσανίας αναφέρει ότι ο ναός του Ολυμπίου Διός δεν υπέστη απολύτως καμία ζημία. Ωρες αγάπου τον ξέρω εγώ αυτόν. Τον λόγο μνημείων πολλοί εθαύμασαν, πολλοί επίνεσαν, πολλοί ετίμησαν δια θυσιών και αφιερωμάτων και επί δεκάδας ετών υπήρξε τόπος ιερός προσκυνήματος και κάψιμα των κατοίκων της Ιεράς Πόλεως της Παλάθος.
Καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Σας σερβίρει κανείς? Όχι. Τότε να σας περιποιηθώ εγώ. Όχι, ευχαριστώ. Καλά είναι. Κατάλογο. Τέλος πάντων. Θα σας φάξω! Δεν θα με κάψεις εσείς εμένα! Έτοιμοι μου, έτοιμοι. Ποτέ δεν με κάνεις και ακόμα να βγείτε! Και τώρα κυρίες και κύριοι, η διάσημη Ισπανίδα χορεύτρια Carmen del Sierra Nevada. Μωρό. Κοτεύω. Άλλο θέλω να πω. Δεν θέλω να με συνερίζεσαι άμα φωνάζω λιγάκι. Σάπως κάνετε κι άλλη δουλειά. Καλά τώρα, μην μου θυμώνει. Ούτε θυμώνω ούτε ξεθυμώνω. Πεντάρα δεν δίνω. Αλλά βαρέθηκα να με παρακολουθείτε τι κάνω και τι δείχνω. Δεν θέλω να μου πάτεις κακό. Ξεχνάς ότι εγώ είσαι μεγάλος. Αφού μεγάλωσα να μου δίνει το μισθό μου στα χέρια και να με αφήνετε να μένω όπου θέλω. Όχι να με έχετε σκλαβάκι. Άκου μωρό. Όπου να είναι θα γίνει μεγάλη δουλειά και τότε θα μπορέσουμε εμείς οι Δεν δυο. θέλω. Θα σε έχω μιστάξει και μην βρέξεις. Δεν θέλω τίποτα από εσάς. Τίποτα. Καλά μωρό, καλά. Φεύγω. Έλα, γέλασε μου. Μπράβο, Κάρμεν. Εσύ μου κρατάς το μαγαζί μου. Πάλι το βιολί του ο χοντρός. Έννοια σου κι εγώ εδώ είμαι. Δεν σε έχω για τα μούτρα του. Θα βρω άλλη δουλειά εγώ και θα φύγω από εδώ μέσα. Και βέβαια θα φύγεις. Άκου τώρα. Εκείνο το φουκαρά που έφερα. Ναι. Τον έβαλα και κάθισε εδώ πέρα απ' έξω. Λέγε του κάπου καμιά κουβεντούλα ώστε να γυρίσω. Ο χοντρός τον έχει βάλει στο μάτι. Γιατί? Και ποιον καλό βλέπει ο χοντρός. Φεύγεις? Ναι. Έχω κανονίσει με έναν ξαδερφό μου. Συμπαθητικός δεν είναι? Φιλικός ανθρωπάκος, συμπαθητικός, αλλά λιγάκι μυστήριος. Γιατί? Ποιος τον ξέρει, έχει βάσανα ο κόσμος. Αυτή η Ισπανίδα δεν ήταν η Κάρμεν? Για πες μου τώρα που έχουμε γνωριστεί οι δυο μας. Λάθος. Και τρόμαξες για ένα λαθάκι. Φεύγω. Αργά.
Εγώ θέλω να συμφωνήσουμε οι δυο μας με το καλό. Δεν μπορούμε να τα συμφωνήσουμε. Γιατί να τα συμφωνήσουμε? Είσαι μεγάλη πάπια. Το λοιπόν αποφάσισε και μίλα ξεκάθαρα. Ή συμφωνάμε οι δυο μας ή... Θα με στεναχωρέσεις. Εντάξει. Είσαι έξυπνος άνθρωπος. Κάτσε τώρα σαν σε σπιτάκι σου. Θα τα ξαναπούμε. Είναι. Σίγουρο, Σίγουρο, αλλά είναι έξυπνος. Ναι. Έξυπνο. Λαδώνεται. Λαδώνεται. Και άραστο για την ώρα ένα μπουκάλι κονιάκ.
εξήγησε ο νεκρός. Γιατί τον μοιάσαν αυτόν? Άστον αυτόν και κοίτα να ξεφύγεις εσύ από το αφεντικό. Δεν του έκανα τίποτα. Μα δεν θα προφτάσει να του εξηγήσεις. Πλησιάζει την ορχήστρα και φύγε από το καμαρί μου. Αργά πια. Γονάτισε, είπα! Μίλησε. Ο Δράκος. Ήσυχα. Η ώρα πιάσου την μπροστινή πόρτα. Και δύο την πισίνη. Εσείς, το νου σας στους πελάτες. Με συγχωρείτε πάρα πολύ. Δεν ήθελα να σας βαρέσω. Έλα κάτω. Χρόνια πολλά. Καλώς ήρθες στο μαγαζί. Και ευτυχισμένος ο καινούριος χρόνος. Επίσης. Ανοίξτε ρε εσείς. Το ξηράφι σας. Σιγά, σιγά. Καθίστε. Το παλτουδάκι σας. Πού θα το βάλεις? Να το κρεμάσω. Εδώ κοντά. Μάλιστα. Φέρε κάτι να πιούμε. Κονιάκ, κονιάκ. Μάλιστα. Κονιάκ, κονιάκ. Τι να σας παίξουμε? Ένα γρήγορο. Ένα βαρύ. Πάλι τα κορίτσια να το χορέψουνε. Όλα τα κορίτσια. Ναι. Να χορέψω. Με συγχωρείς για το επεισόδιο. Σε είχα παρεξηγήσει. Εδώ που τα λέμε όμως, μοιάζεις και λιγάκι για κάποιες. Βλέπε τι είναι. Το βαρέσετε το αφεντικό. Με εξώθησαν στα άκρα. Έτσι που ήρθαν τα πράγματα. Όμως
Όμως δεν φαίνεστε και τόσο φοβερό. Δεν δείχνε. Όμως τη ζωή που τη ζείτε κι εσείς, βουτυγμένος μέρα νύχτα στην αγωνία. Έχετε λέει αναστατώσει στην Αθήνα. Υπερβάλλουν λιγάκι οι εφημερίδες. Ναι, σιγά. Δεν ξέρουν αυτοί. Αυτόν δεν τους ξεφεύγει τίποτα. Δεν θυμάστε τότε με εκείνο το γιατρό. Μην πιστεύετε ότι η ποσκεροσκοπή καπηλεύεται τις αδυναμίες μας. Προχθές γράφανε στην εφημερίδα πως με τα λεφτά που χαθήκανε από την ακτοπλοεία πρικήσατε 12 ορφανά κορίτσια. Σκοτώνετε όμως για ψιλοπίδημα, Λάθος, εγώ είμαι αθώος. Σας πνίγει το αίμα, Φήμες σας λέω. Σας τυφλώνει, Μήπως είναι από το πιωτό. Μπορεί. Βάζω στοίχημα πως αν δεν πίνετε θα σας άλλος άνθρωπος. Είπα μπορεί. Πρέπει να έχετε κάποιον να σας προσέχει. Πού? Θα σας δείξω. Πού το πας στον κύριο? Έχουν συμβούλιο. Μην αργήσετε. Εγώ εδώ θα σας περιμένω. Έννοια σας, θα ξαναγυρίσω. Το καπέλο. Το μωρό είναι αγγελούδι, Αγριολούδι. Και λαϊδάει και φυτρώνω στην καρδιά σου μαργαρίτες. Σαν Παναγίτσα, Το μωρό αν ήθελε δεν θα πατάει το ποδαράκι του στη γη. Βιομήχανοι κλαίνε για χάρη του. Δεν θέλει. Εδώ μέσα έχει και του πουλιού το γάλα. Το αφεντικό το έχει μιστάξει και μη βρέξει. Με τα παιδιά. Να φύρμα με μπαϊράκι. Ο Δράκος. Υπενθυμίζει ότι η ελευθεροτυπία αποτελεί σε τη προνόμιον των ελευθέρων καθεστώτων. Ποιοι καλύπτονται πίσω από των φρυδικών δράκων. Ελπίζουμε ότι συντόμως θα διελευκανθεί το μυστήριο της εγκληματικής αυτής προσωπικότητας που ο θρύλος εμφανίζει ως ένα κράμα λαϊκού ήρωος και ηρεχτούς εγκληματίου. Αλλά εν πάση περιπτώσει το γεγονός είναι εάν ανατρέξουμε στο πάνθεον των μεγάλων εγκληματιών του είδους, πλειστάκης θα συναντήσουμε το περίεργο του το φαινόμενο της αμερίστου συμπαθίας των λαϊκών μαζών προς τον εγκληματία ερωτικών ιδία εγκλημάτων ή τη συμπάθεια συχνά ακολουθεί τούτον μέχρι της αγχώνης ή του εκτελεστικού αποσπάσματος. Και δεν είναι σπάνιο το φαινόμενο τόσο στην πατρίδα μας όσο και στην Δύση της ανυψώσεως μέχρι του θρύλου ληστών καταπτύστων, εγκληματιών απεσίων για τους οποίους ο θάνατος είναι η ελαχίστη των ποινών. Λοιπόν, συμφωνήσανε τα παιδιά για εκείνο που σκέφτηκα πριν. Και θέλουμε να έχουμε την τιμή να μας οδηγήσει σε αυτή τη δουλίτσα. Αρχαιόλογος. Ο ναός του Ολυμπίου Διός. Μπράβο. Στο Ζάπιο που πουλάνε βενζίνα απέναντι. Αθάνατο μνημείο. Ιστορία να δεις. Ο ναός ούτως ονομαζόμενος του Ολυμπίου Διός ή Ολυμπίων. Πώς? Ολυμπίων, ρε. Άρχισε να το κτίζει ο Πισίστρατος. Είχε σκοπό να τον κάνει μεγάλο ναό, αλλά τον άφησε στα θεμέλια. Σπουδαίοι αυτοί οι αρχαίοι. Πολιτισμός, βρε. Και είχε 180 μέτρα μάκρος και πλάτος 41 μέτρα. Αναλογούσαν του τέστη 20 κολόνες στο μάκρος και στο πλάτος 8. Του τέστη 56 κολόνες στο σύνολο. Τι σπάγανε οι επιτίδοι. Δηλαδή, ποπλεύεστε. Σίγουρα δεν είμαστε εμείς οι Ρωμνοί για τέτοια. Δεν βλέπεις και την άλλη που την αφήνει και χαραμίζεται. Για το αντικείμενο ενδιαφέρεται ένας Αμερικάνος. Πώς δηλαδή ενδιαφέρεται? Να, πέρασε τότε από εδώ με την Ούνουρα, τότε άρεσε, το θέλει. Τι θα το κάνει? Ξέρω κι εγώ, Αμερικάνος. Εδώ όμως που τα λέμε τον εσυμφέρει. Ζημιώνει ποτέ ο Αμερικάνος. Ναι, αλλά εμείς... Τι εμείς? Ως Έλληνες. Δεν βαριέσαι. Έχουμε τόσες υποχρεώσεις στην Αμερική. Και θα τους δώσουμε τις κολόνες μας? Τι να τους δώσουμε? Αυτά έχουμε, αυτά τους δίνουμε.
Ναι βέβαια, αλλά... Άσε. Εμείς το έχουμε σκεφτεί και έχουμε καταλήξει. Λοιπόν, με τη βοήθεια της Παναγίτσας η δουλειά μπορεί να γίνει και αύριο τη νύχτα. Να τελειώνουμε. 3 χρονάκια τη μελετάμε. Έλειπε η γερή ηγεσία. Αλλά εσύ είσαι γεννημένος για αρχηγός. Έλα, κάτσε. Εδώ, αρχηγέ, εδώ. Δεν είμαι... περιμένουμε. Να δεχτείς. Το κάτω-κάτω γιατί να δουλεύεις μόνος σου. Είναι καιρός και εσένα να έχεις την παρέα σου. Να πάρεις τη θέση που σου αξίζει. Να νοικοκυρευτείς, βρε αδερφέ. Τα παιδιά θέλουν να σε πιέσουν. Να με πιέσουνε. Να σε πιέσουν. Η δουλειά είναι καλή. Αν ο Αμερικάνος ευχαριστηθεί θα παραγγείλει κι άλλο κομμάτι. Και αρχίζουμε έτσι μια στρωμένη δουλίτσα με το εξωτερικό. Εμείς από εσένα θέλουμε μονάχα τη φίρμα σου. Ένα όνομα σαν το δικό σου θα μας ανεβάσει. Ο Δράκος. Λίγο το έχεις. Αύριο νύχτα είπατε. Αύριο. Για σήμερα τελειώσαμε. Τελειώσαμε. Σε ευχαριστούμε. Και να είσαι βέβαιος ότι εμείς δεν ξεχνάμε εύκολα. Σας τρόμαξα? Όχι, αλλά ξαφνιάστηκα. Και με το δίκιο σας. Έχετε ένα σωρό εχθρούς, δεν είστε όποιος κι όποιος. Εγώ εχθρούς? Ναι, βέβαια. Δεν ξέρει κανείς τι μπορεί να του τύχει από ώρα σε ώρα. Δεν φεύγουμε από εδώ. Και πώς θα του φανεί του? Καλέ πιανού του χοντρού. Αφήστε τον να λέει, εμένα δεν με νοιάζει. Είπε όμως... Ουφ, αν εσείς προτιμάτε να μείνετε εδώ, εγώ φεύγω. Καληνύχτα. Καληνύχτα σας. Να σας πω. Πώς είπατε πως σας λένε? Σωμά. Έχετε τσιγάρο? Δεν καπνίζω. Θα μ' αφήσετε να καπνίσω μονάχη μου στον δρόμο? Όχι βέβαια. Το έσκασα από το μαγαζί και τώρα θα με γυρεύουνε. Αλλά τους το χρωστούσα. Βαρέθηκα πια εκεί μέσα. Θα με νοιάζει και να του τεινάξει τον αέρα. Σιγά σιγά. Όξο είπα! Και τώρα το αφεντικό παρακαλεί να του δίνετε. And now the ball. Σκασμός! Σκασμός! Κλειώστε! Παίξτε! Κάτι συγκινητικό.
πάνε μαζί. Τους ειδωλώντας. Πάει, μου το φάγε. Και εγώ το είχα μες στο μετάκι και το βελούδο. Πάει το μωρό μας ρε σπαθί. Γεννητικό ρε. Αφεντικό θα γυρίσει. Τέτοιο λουλούδι. Εγώ να το μεγαλώνω από μικρό. Να το στολίζω. Να το χρυσώνω. Και να μου το φάει. Να μιλήσει του δράκου. Να ήταν άλλος. Θα τον έστειβα. Άρε σπαθί. Τσιγάρο. Πήγα μέσα. Κοίτα. Φοράγα το φορεματάκι. Και τα παπουτσάκια του. Άρε σπαθί. Τι πίνουμε? Φωτιά! Πού να είναι τώρα το μωρό μας? Άρε σπαθί. Εσείς είσαστε εδώ όταν βοβάτισαν τον Πειραιά? Όχι, ήμουν στη Σύρο. Εδώ να δείτε όταν αρχίσαν να πέφτουν οι μπόμπες. Κοντά στο σπίτι σας. Αμέ. Ένα κάρο μπόμπες πέσανε σε ένα τόσο δασπιτάκι και δεν έμεινε τίποτα. Και οι γονείς σας? Δεν μ' αφήσαν αυτό. Οι δικοί σας ζουνε? Ζουν. Έπειτα με πήρε εξεδέλφου μου και πηγαίναμε και κλέβαμε είδη του εχθρού. Μας πιάσανε όμως και ένας Θεός ξέρει το πώς γλιτώσαμε. Εσείς κινδυνεύσατε στην κατοχή? Όχι. Έπειτα τον τελευταίο χειμώνα της κατοχής έπαθα περιπνευμονία και κόντεψα να πεθάνω. Έχετε πάθει περιπνευμονία εσείς? Όχι, δυστυχώς. Εκεί στο νοσοκομείο έρχονταν η Κάρμεν. Και άμα γίνει καλά με έβαλε στο σπίτι του αφεντικού. Ύστερα που μεγάλωσα λιγάκι, το αφεντικό έπαιπε στα χέρια μου λέει δεν είναι για το τρινάλ και με έβαλε να μάθω χορό. Και τώρα? Θέλω να φύγω. Τους συχαίνομαι όλους. Μόνο την Κάρμεν αγαπώ. Πόσα έχετε τραβήξει? Και είστε ένα κοριτσάκι. 4. Εδώ μένετε? Ναι. Στο διπλανό δωμάτιο από τις Κάρμεν. Ωραία αυλή. Ναι, ωραία. 40 άνθρωποι μένουν γύρω-γύρω. Ίδιο να έχεις το δικό σου σπίτι με την αυλίτσα του να την κάνεις ό,τι θες. Δεν ξέρετε τι θα πει μοναξιά. Τι πειράζει που μένουν 40 άνθρωποι εδώ μέσα? Κάτι να σου τύχει. Μια φωνή να βάλεις, θα βρεθεί ένας άνθρωπος να τρέξει κοντά σου. Εγώ θα ήθελα να είχα λίγη ησυχία. Να μάθω και γραφομηχανή, να δουλεύω σαν άνθρωπος. Να κοιμάμαι το βράδυ και να ξυπνάω το πρωί. Ένα μήνα έχω ραδέλιο. Κάθε μέρα ξημερώματα πέφτω στο κρεβάτι μου. Κι όμως είστε ευτυχισμένοι. Σας αγαπάει η Κάρμεν, σας αγαπάει ο χοντρός, σας αγαπάει ο σπαθής. Όλοι σας αγαπάνε. Δεν μπορεί ο άνθρωπος να ζει μόνος του σαν κούτσο. Δεν νιώθει ούτε γιορτή, ούτε Κυριακή, ούτε πρωτοχρονιά. Μένει στην πάντα και θάβεται μοναχός του. Έχεις μια καλή θεσούλα. Αγωνίζεσαι σε όλη σου τη ζωή. Νομίζεις πως κάτι έφτιαξες. Εκεί είστε. Ξαφνικά κάτι σου τυχαίνει και ανοίγουν τα μάτια σου. Ο κόσμος γυρίζει ανάποδα. Τι έκανες τόσο καιρό? Γιατί έζησες 40 χρόνια άχαρος, φουκαράς. Μόνος. Είστε ο πιο γλυκός άνθρωπος του κόσμου.
Δεν θα έρθετε και αύριο στο μαγαζί? Δεν ξέρω. Εγώ θα σας περιμένω. Καλώς τα... Ο κύριος είχε την καλοσύνη να με φέρει. Καληνύχτα σας. Τι είπατε? Σουπιά. Καλά, πάμε πάνω τώρα. Έχω παρατηρήσει λοιπόν, όποτε φύγω από το μαγαζί όλο και κάτι θα γίνει. Μόλις μου το είπαν τα παιδιά, ξεράθηκα στα γένια. Γιατί? Μπορεί τώρα το μωρό να κακομαθαίνει ανάμεσά μας. Αλλά μια μέρα εγώ θα το πάρω από εδώ μέσα και θα τον οικοκυρέψω. Ακούς? Μακάρι. Του αξίζει μια καλύτερη ζωούλα. Όλα αυτά τώρα από σένα κρέμονται. Από μένα? Από τη μεταφορά που συμφωνήσετε. Τις αρχαιότητες. Όλοι μας έχουμε βάλει λεφτά σε αυτή τη δουλειά. Ένα σωρό κοσμάκης έχει στηρίξει τα όνειρά του σε αυτή την κολόνα. Εικόνισμα θα σε κάνουμε και θα σε κρεμάσουμε στο σπίτι μας. Θα βολευτεί και το κακόμοιρο το μωρό, Έτσι. Έχει βάσανο ο κόσμος. Εσύ ζεις άλλη κοινωνία, μεγαλοπιάστηκες. Λένε πως έχεις πρόσωπα μέσα στην κυβέρνηση. Αλλά ο ανθρωπάκης τυραννιέται, τα κορίτσια γερνάνε. Το λιμάνι δεν δίνει πια όπως πρώτα. Πολλά παιδιά απελπιστήκανε και πιάσανε δουλειά. Δυστυχώς η εποχή μας δεν βοηθάει τους νέους. Έτσι είναι. Πολλά. Ναι, βέβαια. Ξημερώνει πρωτοχρονιά. Τη δουλειά και τα μάτια σου. Από σένα περιμένουμε όλοι να δούμε μια καλή μέρα. Τι σας έλεγε η Κάρμεν? Σας αγαπάει πολύ. Φεύγετε τώρα? Ναι, κοντεύει να ξημερώσει. Όμως δεν είναι ζωή αυτή, με ρίχνετε στην αγωνία. Γιατί να μην είστε στον όλο τον άλλο κόσμο? Να μην σας ξέρει κανείς, να μην σας δίνει κανείς σημασία, να ζείτε ήσυχα. Θα μπορούσατε να κάνετε κάτι άλλο. Και πάλι να είσαστε σπουδαίος. Μα γιατί πρέπει σώνει και καλά να είμαι σπουδαίος? Έτσι είναι ο κόσμος. Τρέχει πίσω από τα ονόματα. Δράκος λοιπόν. Γιατί όχι. Παρά τίποτα. Αστυνομία. Αστυνομία. Ήταν η γυναίκα του αρίστου. Όχι από εδώ, θα πέσετε πάνω τους. Από το φωταγωγό, κάντε γρήγορα, καλή τύχη. Μην χαθείτε. Αλλά δεν λέσουν τα ψέματα. Έτσι είναι. Όλα έχουν ένα τέλος. Να μας συγχωρήσει. Το καθήκον.
Στράτο μου, παιδί μου, Σταυραϊτέ μου! Πώς δεν πάνε, πώς δεν τραβάνε! Αρέστα μου! Πώς θα μείνω μόνη μου στη ζωή! Πώς δεν πάνε με! Αφήστε με! Αφήστε με! Αρέστα μου, παιδί μου! Πώς θα μείνω μόνη μου! Καλέ, πού θα πάνε! Το παλτό του. Ξέχασε το παλτό του. Σκάστε! Λέγε με λεπτομέρεια. Εκείνος πήγαινε ήσυχα και το μάτι του κοίταζε μονάχα μπροστά. Το μέτωπό του άστραφτε σαν να μην τον ένοιαζε τίποτα. Κατέβηκε τη σκάλα, κοίταξε μια στιγμή τον ουρανό, πέρασε την αυλή σαν να πήγαινε σε πανηγύρι και ύστερα χάθηκε. 200 αυτοκίνητα μας τον πήραν. Ο Θεός να βάλει το χέρι του. Κουράγιο. Τι εγχείρηση έκανες? Σε Ινστιτούτο Καλονής σε πήγες? Γυναίκα είσαι βρε! Σχέδιο γοργόνας με τα ελληνική σημαία στις νέες τραχύραν και βαθία ουλή. Τίποτα κύριε Βίκταρ. Άφησε τον ίσιο να φύγει ο άνθρωπος. Αυτόν και ψήλος τον έχει τσιμπήσει.
Τους έφυγες. Τους έφυγες. Όλοι το λέγανε, μη φοβάσαι, θα φάει τα σίδερα και θα βγει. Εδώ δεν είναι σίγουρα. Τουλάχιστον τον έχουνε μέσα. Θα φύγουμε αμέσως. Περίμενε με εδώ να πάω να ντυθώ. Σ' άκουγα. Πότε? Που φώναζες για το παλτό. Εκείνη την ώρα και να με σκότωναν, θα έλεγα ευχαριστώ. Μην αργούμε. Θα αφήσω και ένα σημείωμα της Κάρμεν, Ακόμα να φανούν. Υπόγραψε και τούτα τα χαρτιά. Πολλά έξοδα, πολλά. Κι αν δεν το βρουν, η δουλειά μια φορά θα γίνει. Τα παιδιά δεν ξέρουν πως η αστυνομία τον έδιωξε. Νομίζουνε πως έφαγε τα σίδερα και το έσκασε. Θα έρθει και αυτού η ώρα του. Και τι διάλογο θα του πούμε αν δεν το βρουν? Ως παρακολουθεί τη μεταφορά από την ταράτσα του Παναγιωτήδη. Τι να γίνει με την ηλεκτρική εταιρεία? Με ζήτησες? Κάρμεν, κοίτα να στολιστούν και να φτιαχτούν τα κορίτσια όσο παίρνει. Καταλαβαίνεις ρε Κάρμεν, τα παιδιά πρέπει να ευχαριστηθούν απόψε. Ποιος ζει, ποιος πεθαίνει ρε Κάρμεν. Μην κακομελετάς. Πού να είναι το μωρό μου ρε Κάρμεν, πού να είναι το μωρό μου ρε Κάρμεν. Σου το είπα κι άλλοτε. Τι? Μην παρασύρεσαι από τα προσωπικά σου. Να σκέφτεσαι το συμφέρον του συνόλου. Τελευταία μέρα του χρόνου, Δεν φοβάσαι με τόσο κόσμο? Σήμερα δεν με νοιάζει για τίποτα. Πες πως είμαι τραπεζιτικός υπάλληλος. Θέλεις
Αν θέλω, λέει. Όλη τη νύχτα μετά που σε πιάσαν αυτό σκεφτόμουν. Αν μπορούσες, λέει, να αλλάξεις ζωή. Να αλλάξω. Πρέπει να ξυριστώ. Ωραίος είσαι. Όχι, όχι, θέλω να ξυριστώ. Εμένα μ' αρέσεις κι έτσι. Είμαστε τρελοί όμως να στεκόμαστε έτσι μες στον δρόμο, Τώρα είναι σαν να μην με ξέρει κανείς. Σήμερα ξαναγεννήθηκα. Το άλλο, κύριε. Εμείς είπαμε χρόνια πολλά. Όχι. Να τα πούμε λοιπόν. Χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά. Με ησυχία. Και ψωμάκι σκέτο. Ναι. Το πιστεύεις? Εγώ ναι. Εσύ? Σήμερα φαίνεσαι αλλιώτικος. Είσαι πιο ήσυχος σήμερα. Χτες ήταν φοβερή νύχτα. Το άλλο. Σήμερα θα είναι αλλιώτικα. Θέλεις να πάμε το βράδυ να χορέψουμε? Δεν ξέρω να χορεύω. Χθες το βράδυ χόρευες. Για ανάγκη. Θα σε μάθω εγώ έννοια σου. Σύμφωνοι? Σύμφωνοι. Το καλαμάρι έγραφε, τη μοίρα μου την έγραφε. Πάρτε γνώστα, τα λουλούδια σας στο σπίτι του σπιτιού σας. Πάρτε και να φιληθείτε, πάρτε να φιληθείτε. Βαλόνια, βαλονάρια, στο μεγάλο το παταξιονό σας. Ολόκληρος τα λουλούδια από το γήπο του Αλά. Μία το μάτσο, δύο το μάτσο, δύο το μάτσο, δύο το μάτσο. Ορίστε τα λουλούδια. Το μεγάλο, το μικρό, από το γήπο του Αλά, ολόκληρος. Τι έγινε? Εντάξει, όλα τα φώτα γύρω από τις αρχαιότητες θα χαλάσουν. Η ηλεκτρική εσυφώνησε. Μπράβο. Έχουμε καλά παιδιά εκεί μέσα. Αν έμαθα το πρωί ότι σε πιάσανε, μου κοπήκανε 10 χρόνια από τη ζωή μου. Περβάλιτσα. Το ξέρα πως δεν θα μας άφηνες ορφάνους. Το είπα και στα παιδιά. Προχωράτε και θα μας παραστέκει. Τα έχουμε όλα έτοιμα. Ακούω και πως είσαι. Πού είναι η μικρή? Έννοια σου τάρ. Φοβήθηκα για σένα και έστειλα να σε φέρουνε. Τα παιδιά ετοιμάζονται για το βράδυ. Το έχουμε συνήθεια πριν από κάθε δουλίτσα να το γλεντάμε. Έτσι για να αποχαιρετήσουμε τη ζωούλα μας.
Γουράτσι κρεμπάμπι. Στη μάνα μου αφεντικό. Αγία γυναίκα η μάνα του. Γράφτη στα σεβάσματά μου. Φιλώ το χέρι. Κρυολόγησες, Πας και σκέφτηκες να μας αφήσεις και να μην έρθεις. Θα σκέφτεσαι όμως. Έτσι, μπράβο. Θέλω να μας νιώθεις σαν μια οικογένεια εμάς εδώ. Όλοι εμείς έρημα τσακάλια είμαστε. Κάθε άνθρωπος έχει ανάγκη τον ομοιό του. Έτσι. Δυστυχώς. Ένα λεπτό ησυχία, ρε παιδιά. Ένα λεπτουδάκι προσοχή. Βγάλτε το σκασμό, ανάθεμα την ωφέλειά σας. Συνάδελφοι, συμπατριώτες, αδερφάκια μου, η απόψινή βραδιά έτσι το ήθελε η παντοδύναμη μοίρα, ώστε να είναι κομμάτι περιπετειώδη. Δεν σας το κρύβω ότι μπορεί και να κλάψουν 5-6 μάνουλες και να αφήσουμε πίσω μας χείρες και ορφανά. Αλλά έτσι το ήθελε η τύχη μας. Κι άντε τώρα εγώ να πούμε οι οσπαθείς να τα βάλουμε με την τύχη. Αυτά είχα να σας πω. Και να παρακαλέσω και τον άνθρωπο που ο Θεός τον έστειλε να μας βοηθήσει να σας πει και εκείνος την αντίληψη. Ίσως μερικοί από εμάς να παίρνουν πρώτη φορά μέρος σε μια τέτοια επιχείρηση. Όμως κανείς δεν ξέρει τι μας επιφυλάσσει ή αύριο. Όποιος ξέρει να ζει, πρέπει να ξέρει και να πεθαίνει. Παρά να μου τζουρώνεις χαρτιά σε μια τράπεζα. Άντε μπράβο, τα λόγια ήταν εμπνευσμένα, δηλαδή μορφωμένα πράγματα. Όμως τα ξέρω όλα, που να μην έσω να τα ξέρω. Γιατί μου πες πως είσαι ο δράκος. Εσύ το είπες. Και γιατί δεν εξηγιώσουν πιο ύστερα που σε συμπαθήσαμε. Ήταν αργά πια. Μη με κοιτάς κατάματα, θα σου βαρέσω καμιά. Και γιατί άμα σ' άφησαν από την αστυνομία, δεν πήγαινε σπιτάκι σου. Πήγα. Μου φανήκε σαν τάφος και ξαναγύρισα. Ό,τι έγινε έγινε. Τώρα πια δεν εξουσιάζεις τον εαυτό σου. Έχουν εκτεθεί και στα παιδιά. Ανήκουμε στο σύνολο. Αμάρωσέ τα. Πώς τα λιώνει το χώμα τέτοια πλατάγια, ρε. Δεν είναι κρίμα, ρε, να σκοτωνόμαστε εμείς οι Έλληνες συναμεταξύ μας. Εβίβα! Αχ, και να μην χάναμε κανένα. Εσένα μια φορά δεν σε πιάνει χάρος. Έχεις φάει σφαίρα εσύ.
Παναγιάτα μου. Καλή τύχη, καλή ανάγνωση και η Παναγιά μαζί σας. Βάστα γέρο μου. Βάστα Κέρκτη. Μαζί θα τα δουλέψουμε τα χωράφια μας με τρακτέρ. Ένα ταξάκι θέλω. Ένα τεσότο. Έτσι για το μεροκάματο. Τίποτε άλλο. Όλα για τα ανατρεπόμενα και τα παιδιά με τους γερανούς στο καλό. Εμένα η ζωή μου αλλάζει απόψε. Εγώ αδελφάκι άλλο στο Μαριά, στη σωτηρία. Όχι θα Χριστέ μου να τελειώσει αυτή η δουλειά. Αύριο πληρώνω γιατρό. Η ζωή μου ρε μάνα. Μια κουτσουλιά του σύμπαντος κόσμου. Κλάστε ρε. Να το κόψουμε το μωρό στη μέση, να πάρει το μισό καθένας. Δικό σου είναι. Δικό μου. Δικό σου. Πάμε να κλάψουμε αδερφέ μου. Ασήκωτη η καρδιά μου σήμερα.
Συγχώρεσέ μας. Δεν το θέλαμε. Τα παιδιά δεν είναι κακά. Αλλά έτσι το φέρει κακιά στιγμή. Θα φωνάξω ένα ταξάκι να σε πάω στο γιατρό. Σαν μάνα σου θα σε περιποιηθώ. Μα το Θεό σου λέω, δεν είχαμε κακό σκοπό. Όμως τα ήθελες κι εσύ καταραμένη. Ήθελες και ανακατεύτηκες με τα πίτουρα. Μας είδες τι τομάρια είμαστε. Άσε να φωνάξω ένα ταξάκι. Αν πεθάνεις θα το έχω βάρος στην καρδιά μου. Να, μα την Παναγία δεν το βαστάωρας εδώ πεθαμένο πρωτοχρονιάτικα. Δεν είμαστε κακοί, μόνο που καμιά φορά το παρακάνουμε. Άσε με να σε πάω στο γιατρό. Ευχαριστώ. Αφήστε με μόνο. Σε όλη μου τη ζωή απέφυγα το θόρυβο. Συγχώρα μας, Αγαρίς. Συγχώρα μας. Να πας κι εσύ αναπαμένος.
σκέφτεσαι? Τίποτα. Σαν πήγαινε γυρεύοντας. Αυτός τώρα ησύχασε. Το ξέρει κανείς?